Γεια σας. Σας ευχαριστώ που επιλέξατε να δώσετε λίγο χρόνο στον εαυτό σας και να ακούσετε αυτά που έχω να μοιραστώ μαζί σας. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι που αφορά εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Θέλω να μιλήσουμε για το άγχος. Αλλά όχι για το συνηθισμένο, το καθημερινό άγχος, όπως για παράδειγμα αυτό που μπορούμε να έχουμε πριν από μια σημαντική συνάντηση. Θέλω να μιλήσουμε για τις αγχώδεις διαταραχές. Για εκείνο το άγχος που δεν σταματά, που δεν κάνει διάλειμμα και που επηρεάζει κάθε πτυχή της ζωής μας. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ένας στους 13 ανθρώπους παγκοσμίως ζει με κάποια αγχώδη διαταραχή. Στις Ηνωμένες Πολιτείες μιλάμε για περίπου 40 εκατομμύρια ενήλικες και στην Ελλάδα για σχεδόν το 18% του πληθυσμού. Αυτό μας δείχνει ότι δεν είναι κάτι σπάνιο. Είναι ίσως η πιο συχνή ψυχική κατάσταση στην εποχή μας και είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Το άγχος είναι μια φυσιολογική ανθρώπινη εμπειρία. Είναι ένας μηχανισμός που μας κρατά σε εγρήγορση. Μας βοηθά να προετοιμαστούμε και να ανταποκριθούμε σε κινδύνους. Οι αγχώδεις διαταραχές είναι ένα σύνολο καταστάσεων που έχουν σαν κοινό χαρακτηριστικό τον υπερβολικό φόβο, την υπερβολική ανησυχία και οι σωματικές αντιδράσεις. Αυτό που τις ξεχωρίζει από το φυσιολογικό άγχος είναι η ένταση, η διάρκεια και το πώς επηρεάζουν την καθημερινή λειτουργικότητα. Το άγχος είναι ένα σήμα συναγερμού. Είναι ένα φυσικό σύστημα προστασίας. Όταν όμως αυτός ο συναγερμός διαρκεί για μέρες, εβδομάδες, μήνες ή χρόνια και επηρεάζει την εργασία, τις σχέσεις μας, την υγεία μας, όταν παραμένει ενεργοποιημένος ακόμα και χωρίς πραγματικό κίνδυνο, τότε μιλάμε για διαταραχή. Ας δούμε μαζί τις μορφές που μπορεί να πάρει. Η γενικευμένη αγχώδης διαταραχή χαρακτηρίζεται από συνεχή, ανεξέλεγκτη ανησυχία για πολλά και διαφορετικά θέματα. Υγεία, οικονομικά, σχέσεις, οικογένεια, εργασία και άλλα. Οι σκέψεις τρέχουν συνεχώς. Και αν πάθει κάτι το παιδί μου, και αν χάσω τη δουλειά μου, και αν αρρωστήσω. Αυτή η υπερβολική ανησυχία σε σχέση με αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα είναι δύσκολο να ελεγχθεί. Συχνά συνοδεύεται από σωματική κόπωση, από διαταραχές ύπνου, από δυσκολία συγκέντρωσης, από ένταση στους μύες και ευερθιστότητα. Είναι η σκέψη μας που συνεχώς είναι στο μοτίβο τι θα γίνει αν. Η διαταραχή πανικού είναι διαφορετική. Περιλαμβάνει επαναλαμβανόμενες κρίσεις πανικού, ξαφνικά ευνίδια, δηλαδή επεισόδια έντονου φόβου που κορυφώνονται μέσα σε λίγα λεπτά και που συνοδεύονται από ταχυκαρδίες, από δύσπνοια, ζάλι και την αίσθηση ότι θα πάθουμε κάτι κακό. Και επειδή αυτές οι κρίσεις είναι τρομακτικές, συχνά αρχίζουμε να φοβόμαστε και την επόμενη και να αποφεύγουμε μέρη ή καταστάσεις που νομίζουμε ότι θα την πυροδοτήσουν. Η κοινωνική αγχώδης διαταραχή είναι κάτι που συχνά παρεξηγείται ως ντροπαλότητα, αλλά είναι πολύ πιο βαθιά και επώδυνη για το άτομο το οποίο τη βιώνει. Το άτομο φοβάται έντονα ότι θα κρυφθεί ή θα γελιοποιηθεί σε κοινωνικές καταστάσεις. Αυτός ο φόβος μπορεί να κρατήσει μακριά από πάρτις, από παρουσιάσεις, από επαγγελματικές ευκαιρίες ή ακόμα και απλές συναναστροφές. Το σώμα αντιδρά, κοκκινίζει, υδρώνει, τρέμει, έχει κόμπο στο λαιμό. Οι ειδικές φοβίες αφορούν έντονο φόβο για συγκεκριμένα αντικείμενα ή καταστάσεις. Ύψος, έντομα, αίμα, πτήσεις κτλ. Το άτομο ξέρει ότι ο φόβος είναι επαναλαμβανόμενος και παράλογος, αλλά η αντίδραση είναι σχεδόν ακαταμάχητη. Αποφεύγει καταστάσεις που μπορεί να τον φέρουν αντιμέτωπο με το φοβικό ερέθισμα και μερικές φορές περιορίζει σημαντικά την καθημερινή του ζωή. Η αγοραφοβία τώρα είναι ένας φόβος ότι αν πάθουμε κάτι δεν θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε ή να ζητήσουμε να βρούμε βοήθεια. Μπορεί να οδηγήσει σε αποφυγή δημοσίων χώρων, μέσων μεταφοράς, ακόμη και εξόδου από το σπίτι.
Μια ακόμη διαταραχή είναι η διαταραχή αποχωρισμού, που δεν αφορά μόνο τα παιδιά και προκαλεί υπερβολική ανησυχία όταν απομακρυνόμαστε από αγαπημένο μας πρόσωπα. Και φυσικά υπάρχει η διαταραχή μετατραυματικού στρες, που εμφανίζεται μετά από τραυματικά γεγονότα και συνδέεται στενά με το άγχος. Με το άγχος αναβίωσης του τραύματος, με φιάλτες, με υπερεγρήγορση. Πολλοί με ρωτούν, γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί σε μένα. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει μία μόνο αιτία. Οι αγχώδεις διαταραχές προκύπτουν από ένα συνδυασμό παραγόντων. Παίζει ρόλο η γενετική προδιάθεση. Αν στην οικογένεια δηλαδή υπάρχει ιστορικό άγχος ή κατάθλιψης, οι πιθανότητες αυξάνονται. Έχουμε ενδείξεις ότι τα γονίδια που ρυθμίζουν τη σερωτονίνη και την ντοπαμίνη παίζουν ρόλο. Παίζει ρόλο η χημεία του εγκεφάλου, όταν τα επίπεδα σερωτονίνης και νοradrenalίνης δεν είναι ισορροπημένα και αυτό μπορεί να κάνει το σύστημα άγχους να υπερλειτουργεί. Παίζουν ρόλο επίσης περιβαλλοντικοί στρεσογόνοι παράγοντες, όπως απώλειες, διαζύγια, οικονομικές δυσκολίες, μετακινήσεις σε άλλες περιοχές, πίεση στη δουλειά και άλλα. Και φυσικά παίζει ρόλο το τραύμα, η σωματική, η συναισθηματική κακοποίηση, η παραμέληση και η βία. Αυτές οι εμπειρίες αφήνουν ένα βαθύ αποτύπωμα στο νευρικό μας σύστημα. Συχνά δεν υπάρχει ένας λόγος, αλλά μια αλληλεπίδραση αυτών των παραγόντων. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί σημαίνει ότι και η θεραπεία πρέπει να είναι ολιστική, να λαμβάνει υπόψη όλους τους κοινωνικούς παράγοντες, τους βιολογικούς και τους ψυχολογικούς. Τα συμπτώματα απ' την άλλη είναι ποικίλα και πολύ συχνά επικαλύπτονται ή αλληλεπικαλύπτονται. Μπορεί να είναι σωματικά, δηλαδή ταχυκαρδίες, υδρότας, τρέμουλο, δύσπνοια, πόνο στο στομάχι, πονοκέφαλος, ζαλάδες. Το σώμα είναι σε μόνιμη κατάσταση μάχης ή φυγής. Μπορεί να είναι συναισθηματικά, φόβος ή αίσθημα επικείμενης καταστροφής, εκνευρισμός, απογοήτευση. Μπορεί να είναι και γνωστικά, αδιάκοπη ανησυχία, αρνητικά σενάρια, δυσκολία στη συγκέντρωση, αίσθηση ομίχλης στο μυαλό, αλλά και συμπεριφορικά, δηλαδή αποφευκτικές συμπεριφορές, αποφυγή καταστάσεων, κοινωνική απόσυρση, αναβολή υποχρεώσεων. Για τη διάγνωση χρησιμοποιούνται τα κριτήρια ενός διαγνωστικού εργαλείου που λέγεται DSM. Τα συμπτώματα πρέπει να είναι παρόντα για τουλάχιστον 6 μήνες και να προκαλούν σημαντική δυσλειτουργία στην εργασία, στις σχέσεις, στις σπουδές, στην καθημερινή ζωή. Και εδώ έρχεται η καλή είδηση. Οι αγχώδεις διαταραχές θεραπεύονται. Υπάρχουν πολλές αποτελεσματικές μέθοδοι. Η γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία είναι ίσως η πιο γνωστή και η πιο τεκμηριωμένη. Μας μαθαίνει πώς να αναγνωρίζουμε τις σκέψεις που τροφοδοτούν το άγχος, πώς να τις αμφισβητούμε και να αλλάζουμε τα μοτίβα συμπεριφοράς. Υπάρχει και η θεραπεία αποδοχής και δέσμευσης, που μας βοηθάει να δεχτούμε ότι οι δύσκολες σκέψεις υπάρχουν, χωρίς να τις αφήνουμε όμως να καθορίζουν τη ζωή μας. Σε κάποιες περιπτώσεις, ακόμη και η φαρμακευτική αγωγή μπορεί να είναι πολύ χρήσιμη, ειδικά όταν το άγχος είναι έντονο και παρατεταμένο. Σημαντικό ρόλο παίζουν και εναλλακτικές πρακτικές. Η ενσυνειδητότητα, ο διαλογισμός, η άσκηση. Όλες βοηθούν το νευρικό σύστημα να βρει την ισορροπία του. Υπάρχουν και πράγματα που μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας. Οι βαθιές αναπνοές μπορεί να ενεργοποιήσουν το μηχανισμό χαλάρωσης του σώματος. Το γράψιμο, η καταγραφή, μας βοηθά να βάλουμε σε τάξη τις σκέψεις μας. Μια σταθερή ρουτίνα στον ύπνο, στο φαγητό, στην κίνηση, μας προσφέρει προβλεψιμότητα, κάτι που μειώνει το άγχος. Και η κοινωνική υποστήριξη. Να μιλάμε με φίλους, με οικογένεια, με ομάδες στήριξης. Είναι ίσως από τους πιο ισχυρούς προστατευτικούς παράγοντες. Χωρίς θεραπεία όμως, οι αγχώδεις διαταραχές περιορίζουν τη ζωή.
μειώνουν την παραγωγικότητα στη δουλειά, δυσκολεύουν τις σχέσεις, μας κάνουν να απομονωνόμαστε. Μπορεί να οδηγήσουν σε κατάθλιψη και να επιβαρύνουν συνολικά την υγεία. Αυτό όμως δεν χρειάζεται να συμβαίνει. Το άγχος δεν είναι ισόβια καταδίκη. Δεν σημαίνει ότι είστε αδύναμοι. Σημαίνει ότι χρειάζεστε στήριξη. Αν αναγνωρίσετε τον εαυτό σας σε όσα είπα, θέλω να κάνετε ένα βήμα σήμερα. Μιλήστε με έναν ειδικό. Ζητήστε βοήθεια. Ενημερωθείτε. Μην μένετε μόνοι. Η θεραπεία λειτουργεί και η ζωή μπορεί να γίνει ξανά πιο ήρεμη, χαρούμενη και γεμάτη προοπτική. Φανταστείτε τον εαυτό σας σε 6 μήνες ή σε 1 χρόνο, με λιγότερο φόβο, με περισσότερη ενέργεια και περισσότερο χώρο για χαρά. Αυτό είναι εφικτό και μπορεί να ξεκινήσει από σήμερα όταν πάρετε την απόφαση να φροντίσετε την ψυχική σας υγεία. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και που δώσατε λίγο χρόνο στον εαυτό σας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Συνεχίστε. Δεν είστε μόνοι.